Όλη την ομάδα τη λένε τραπέδες. Εμείς είμαστε οι Ice Cubes. Και όπως θα δείτε... Τα παγάκια. Είμαστε γενικά μπαμπάλοι. Πάμπαλα. Βασικά, Κώστα, περίμενε λίγο. Είμαστε φίλοι τόσο πολύ καιρό και νιώθω ότι είμαι άδικος απέναντί σου, διότι οι φίλοι τα λένε όλα και εγώ δεν σου έχω πει ακόμα το πιο μεγάλο μυστικό. Μου έχεις στηριχθεί στις πιο δύσκολες στιγμές και πραγματικά σε ευχαριστώ γι' αυτό. Αλλά υπάρχει κάτι που θέλω να σου το πω εδώ και πάρα πολύ καιρό, αλλά δεν είχα την ευκαιρία. Δεν ξέρω πώς θα το πάρεις, αλλά είναι μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή για μένα. Στά. Είμαι ομοφυλόφιλος. Έλα μωρή χλαμούτσα, θα πάμε για κανένα καφέ. Ναι ρε, στο μπουρδέλο το καφενείο, εκεί που πάμε κάθε μέρα. Εδώ βαριέμαι ρε φίλε. Γάμο τη μάνα σου, προχώρα. Καταρχά πώς μιλάς έτσι. Είμαι λίγο βραχνιασμένος. Τα καλύτερα μου χρόνια μου φάγει μαλάκα. Μα μόνο 3 μήνες τα είχα. Στο διάλογο κι εσύ! Άντε βρε μαλάκα, πού είσαι βρε λίγη, σε περιμένω τόση ώρα! Άχρηστε! Με έχεις στήσει 10 φορές! Καταλάβω. Με είπες ρε. Λαράκι, μήπως έχεις 5 λεπτά να πάρει ένα εισιτήριο? Φίλε, είσαι τυχερός που έχω εισιτήριο. Τι με γάμα ρε. Φίλε! Καμιά ταράτσα, καμιά επανάληψη. Έχεις ένα ευρώ να πάρει τη δόση μου. Καμιά σάπια σειρά στο μέλλον. Εγώ που δεν θα ξέρω ότι θα πάρεις τυρόπιτα. Οι παντόφλες της μάνας που δεν μου κάνουν ξέρω εγώ, εντάξει είναι μενού.